Πάω στην Κατερίνα Μανανεδάκη. Καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλώς την, καλώς την. Νέο βιβλίο από τον ψυχογειό. Εδώ, ίδια η μάνα σου έγινες. Έτσι. Πόσες γυναίκες το έχουν ακούσει. Και δεν το έχουν ακούσει από τον σύντροφο, από τον σύζυγο. Φαντάζομαι, έτσι το περιγράφεται τη δική σας ηρωίδα. Το έχουν ακούσει και από τη συνάδελφο και από τον διευθυντή και από τον έναν και από τον άλλο και από τη φίλη και από το παιδί και πάει λέγοντας. Το έχουν ακούσει κυρίως από τον εαυτό τους, ακόμη και αν δεν το θέλαν. Εμείς τη λέμε την αλήθεια. Αυτό είναι επίπονο. Είναι επίπονο, αλλά είναι γιατί αληθινό. Φαντάζομαι το λέει μια γυναίκα που έχει αγαπήσει τη μάνα της, ακόμη και αν την έχει αμφισβητήσει, αλλά βλέπει αυτά που απέρριπτε στη μάνα της για να φτάσει να το πει. Δηλαδή δεν το λέει στις στιγμές που λέει «Μα τι τρυφερή που είναι η μάνα μου με το παιδί μου, τι ωραία φροντίζει τους καλεσμένους της», το λέει στα δύσκολα. Στα δύσκολα, σε αυτά που είπαμε, απορρίπτει. Είναι αυτό που όλες λέμε μεγαλώνοντας, συγκινώντας από την εφηβεία, «Δεν θα γίνω ποτέ σαν τη μάνα μου, ποτέ, γιατί εγώ είμαι ένας άλλος άνθρωπος, με άλλες προσλαμβάνεσες, με άλλα ενδιαφέροντα». Και ξυπνάς μια μέρα στον καθρέφτη, σου έχει πει ο άντρας σου 100 φορές έχεις γίνει σαν τη μάνα σου, σου έχουν πει τα παιδιά σου 17.000 φορές είσαι η ίδια η μάνα σου, εσύ το αρνείσαι με κάθε τρόπο και όλες σου τις δυνάμεις και ξυπνάς μια μέρα, κοιτάζεις στον καθρέφτη και λες «Η ίδια η μάνα μου έγινα». Έτσι ξεκινάει η ηρωίδα σας, παρότι φαινομενικά έχει μια πολύ ωραία, αξιοζήλευτη ζωή, έτσι. Ναι, γιατί όλες οι μεγάλες συνειδητοποιήσεις στη ζωή ξεκινάνε μετά από μεγάλες συντριβές, νομίζω. Δηλαδή, θεωρείς ότι έχεις μια εικόνα για τον εαυτό σου, νομίζεις τις περισσότερες φορές ότι ξέρεις ποια είσαι, ξέρεις που πηγαίνεις, θεωρείς ότι η ζωή θα σε πάει εκεί που νομίζεις, ελπίζεις και θέλεις να σε πάει και ξαφνικά έρχεται μια συντριβή και φέρνει τα πάνω κάτω στη ζωή σου και γίνεσαι έτσι κομματάκια σαν παζλ. Και μετά πρέπει να βρεις τη δύναμη αυτά τα κομματάκια να τα ξανασυνθέσεις για να φτιάξεις το παζλ τη ζωή σου και να βρεις τη δύναμη να προχωρήσεις. Και με αυτό το βιβλίο, έτσι με ένα πολύ χιουμοριστικό τρόπο, θέλω να δείξω πόσο δυνατή, πόσο ισχυρή, πόσο αληθινή και πόσο επίπονη μερικές φορές είναι αυτή η σχέση της μάνας με την κόρη. Δηλαδή, έτσι κι αλλιώς το χιούμορ που είναι λυτρωτικό πάντα, έτσι, στις μεγάλες και σκληρές αλήθειες, είναι χαρακτηριστικό, είναι βασικό συστατικό των βιβλίων σας. Ναι, γιατί νομίζω ότι με το χιούμορ μπορείς να πεις τα πιο σοβαρά πράγματα, να ανοίξεις δηλαδή αυτό το παράθυρο της ψυχής σου και να πεις πράγματα που ίσως με ένα σοβαρό τρόπο δεν θα τολμούσες να τα πεις και να τα πεις έτσι με χιούμορ και αυτοί που θα σε διαβάσουν να το καταλάβουν, γιατί δόξα τω Θεώ οι δικοί μου αναγνώστες έχουν μάθει πια και διαβάζουν και πίσω από τις λέξεις, δηλαδή καταλαβαίνουν ότι ένα αστείο δεν είναι μόνο ένα αστείο, έχει και κάτι άλλο από πίσω. Ένε, και γι' αυτό το πίζω και προχωράμε παρέα τόσα χρόνια. Και εντάξει, είναι αυτό το γλυκό πικρό, δεν είναι πάντα bitter το χιούμορ, πάντα πικρό, έχει και μια γλύκα, δηλαδή είναι από αυτά και να μην σου έχουν συμβεί, να μην είναι δικά σου χαρακτηριστικά, την ώρα που διαβάζεις δημιουργείται αυτό το χαμόγελο έτσι στον αναγνώστη. Τι ταλέντο είναι αυτό να πηγαίνεις πάντα στον πυρήνα θεμάτων που δεν τα πολύ συναντούμε. Δηλαδή δεν είναι μια ακόμη ερωτική ιστορία με τις δυσκολίες, με τα πάνω, με τα κάτω ή κάτι πιο περίπλοκο που να είναι και ένα κοινωνικό θέμα μαζί και όλα αυτά να ανακατεύονται. Στο μίξερ μπαίνουν πολλά πράγματα. Εδώ λες, είναι μια φράση, πάμε να δούμε τώρα αν θα την αποδομήσουμε ή θα την επιβεβαιώσουμε. Και το βλέπεις και στα άλλα βιβλία. Ναι, προσπαθώ, δηλαδή κάθε φορά προσπαθώ να πιάσω το στιγμό της εποχής μας, ακόμη και αν αυτός δεν είναι πάντα γλυκός. Δηλαδή, αφού γκράζομαι το τι γίνεται γύρω μου και ακούω αυτά που λέμε όλοι, αυτά που σκεφτόμαστε, αυτά που μας απασχολούν, αυτά που μας τρομάζουν και θέλω με έναν τρόπο όλα αυτά να τα ξορκίσω, να τα βάλω δηλαδή όλα μαζί, να τα ντύσω με αυτό τον αόρατο μανδύα του γέλιου που μπορεί εντάξει να μην μας γλιτώνει πάντα από τις κακοτοπιές, αλλά σίγουρα μας κάνει να συνεχίζουμε και να μπορούμε να ελπίζουμε.
Εγώ αυτό θέλω. Δηλαδή, παρόλο που η ηρωίδα του βιβλίου, η Χριστίνα, περνά κάτι που αλλάζει όλη της τη ζωή, την ύπαρξή της, τη σχέση της με την οικογένειά της, μέσα από αυτό που της συμβαίνει, καταλαβαίνει ποια είναι η ίδια, ποια πραγματικά είναι. Και ενώ είναι πάρα πολύ αστείο, γιατί σε όλη τη διάρκεια του βιβλίου, από την αρχή και σε όλη την πορεία, έχει μια μαμά, την Ελληνίδα μάνα, που συνέχεια την παίρνει τηλέφωνο με τα κλασικά, θα με πεθάνεις, εγώ δεν έχω κόρη. Η μάνα, έτσι κι αλλιώς, έχει γίνει hit με την υπογραφή σου. Είναι διαχρονικό hit το ότι τραβάμε κι εμείς οι μάνες. Έτσι, και τώρα ξαναγυρίζει μια άλλη προσέγγιση της μάνας. Ναι, γιατί μεγαλώνουμε και νιώθουμε την ανάγκη να μοιραστούμε άλλα πράγματα, είτε με τη μαμά μας που μπορεί να ζει και να την έχουμε κοντά μας. Ζει η μαμά. Η μαμά μου ζει, ναι. Με κυνηγάει ακόμη την παντόφλα. Όταν διάβασε το βιβλίο, τι είπε? Έλεος, δεν το πιστεύω. Έλεος. Ήξερε ότι θα έχει αυτόν τον τίτλο? Όχι, δεν το ξέρε. Οκ. Okay. Δεν υπήρχε μια προετοιμασία της, ήρθε κατευθείαν η κεραμίθα. Πρέπει και εμείς οι κόρες κάπως να πάρουμε μια εκδίκηση. Μαμά σου, στέλνω το νέο μου βιβλίο, ή το πήγε μια μέρα η κόρη? Όχι, αλλά η μητέρα μου ζει στις Αίρες, είχε έρθει να με στην Αθήνα. Και όταν έφυγε, μου λέει μετά η κολλητή μου, καλά Κατερίνα, έμεινε η μαμά σου 10 μέρες και φεύγοντας έχω διαπιστώσει ότι έχει γίνει ίδια η μάνα. Οπότε αυτό. Αυτό πυροδότησε, έτσι? Ναι. Τέτοια ήταν η πυροδότηση. Αυτή ήταν. Γιατί η κολλητή την ζούσε, ας πούμε, αυτό το δεκαήμερο, την είδε 2, 3, 5 φορές. Και αναγνώρισε αυτά τα χαρακτηριστικά της μαμάς μου σε μένα. Που δεν τα είχες πριν. Όχι, τα είχα, αλλά δεν ήξερε η φίλη μου ότι ήταν της μητέρας μου. Okay, δηλαδή, σωστά, σωστά. Οι κουβέντες, ο τρόπος που αντιδρά σε κάποια συγκεκριμένα ερεθίσματα, ο τρόπος που μιλά στα παιδιά σου. Δηλαδή, άρα πάει χαμένη όλη η απόρριψη. Δεν θα γίνω σαν τη μάνα εκεί στην περίοδο της αμφισβήτησης. Όλα θα τα κάνω διαφορετικά. Και τελικά μπαίνουμε στα παπούτσια στα οποία μας έχουν συνηθίσει οι γονείς. Δεν είναι αυτό, γιατί δεν είναι τόσο εύκολο, ούτε τόσο απλό. Όχι, τώρα απλώς θέλω να αναρωτηθώ και εγώ. Ναι, δεν είναι τόσο εύκολο, ούτε τόσο απλό, γιατί εντάξει, είμαστε άλλοι άνθρωποι, έχουμε άλλες εμπειρίες, έχουμε άλλες προσλαμβάνωσες. Ζούμε μια διαφορετική ζωή, σε μια διαφορετική εποχή. Έχουμε δουλέψει με τον εαυτό μας πολύ για να μάθουμε ποιοι είμαστε και πού πάμε. Απλώς είναι αυτές οι φοβερά αστείες στιγμές, αλλά ταυτόχρονα και τόσο γεμάτες συναισθήματα και ρεαλισμό, που συνειδητοποιείς, γυρίζεις χωρίς να το θέλεις στην παιδική σου ηλικία και στα βιώματα που είχες εσύ σαν παιδί, και έρχεται η μαμά σου έτσι από πάνω, η Ελληνίδα μάνα που σε τζίμπαγε στις επισκέψεις, όπως έκανε δικιά μου, και μου λέει, αν μιλήσει τέφαρα. Ή αυτό που βάζεις τώρα, που κάνει νόημα και του τύπου ετοιμάσου, θα τα πούμε μετά όταν φύγουμε. Και αυτό το βλέμμα της Ειρήνης Παπάκη. Ναι. Στην Επίδαυρο, ας πούμε αυτό. Λοιπόν, να πούμε ότι το απόλυτο bestseller στα 18 βιβλία είναι το «Τι τραβάμε και εμείς οι μάνες». Την τελευταία φορά που τα λέγαμε με αφορμή το βιβλίο «Τη μέρα που πήρα τα βουνά», λέγαμε ότι κάτι θα γίνει με κινηματογράφο, τηλεόραση, όχι κατά ανάγκη γι' αυτό, για άλλα βιβλία. Ναι, τι νεότερα έχουμε? Πολύ καλές συζητήσεις και μπορεί από το Σεπτέμβρη να έχουμε να πούμε πράγματα. Α, οκ. Okay. Άρα να κάνουμε μια μικρή υπομονή, να πέσουν οι υπογραφές στα συμβόλαια που λέμε. Ναι, γιατί είναι και ωραία και θεατρική. Να πούμε για ποιο ή όχι? Όχι, προς να μην πούμε τίποτα. Εντάξει, γιατί εντάξει. Έχει ανέβει και στο θέατρο τώρα που λες για θέατρο, έτσι? Ναι, έχει ανέβει στο θέατρο. Εγώ πότε θα γίνω ευτυχισμένη. Και το αυτό το ίδιο πάνω σου έγινε, είναι μια πολύ και θεατρική ιστορία. Γιατί έτσι πιάνει τρεις γενιές γυναικών, που είναι η γιαγιά, η κόρη και η κόρη. Και τέλεια. Έτσι, υπέροχα. Μπάμπουσκες. Μία μέσα στην άλλη. Έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό εδώ το βιβλίο, να το δείξουμε μια ακόμη φορά από τις εκδόσεις Ψυχογιός. Είναι πάντα και πολύ ωραία τα εικαστικά των βιβλίων της Κατερίνας Μανανεδάκη. Έτσι. Ίδια η μάνα σου έγινες με μια γυναίκα. Τώρα το λες 60 αυτό, 70, τι είναι το στυλ και το μαλλί? Δεν έχει ηλικία, είναι αυτή η γυναίκα η διαχρονική που ξεκινάει. Όχι, ποιας δεκαετίας είναι αυτό το στυλ, εκεί, 60. Ναι, 60. Είναι η Λιλή Παρπαγιάννη, ας πούμε, στις ταινίες που, ναι,
που σκανδάλιζε τους άντρες. Χαίρετε, χαίρετε, καλό καλοκαίρι. Ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Για χαρά. Καλό καλοκαίρι.